Αυτό είναι τα λεγόμενα, το αρχικό παράδειγμα, τα λεγόμενα ascending sets. Δηλαδή είναι κάποια set που κλιμακωτά αυξάνεται η έντασή τους, ανεβαίνει το RP. Με στόχο να ξεκινήσουμε από ένα ελαφρύτερο set, να προσθέσουμε κάποια κιλά στην μπάρα αυξάνοντας τη δυσκολία του set και να φτάσουμε σε ένα top set, σε ένα θα είναι η κορύφωση της έντασης. Με το δεύτερο παράδειγμα να γίνεται πρώτα το top set και μετά να κατεβάζουμε λίγο τα κιλά στην μπάρα και να είναι τα άλλα σε λίγο περισσότερη ευκολία. Ο στόχος του πρώτου είναι κυρίως, ή τουλάχιστον έτσι το χρησιμοποιώ εγώ, σε άτομα τα οποία τείνουν να κάνουν overshoot, δηλαδή να ξεφεύγουν στο RP στα βαριά του set και πολλές φορές υπερεκτιμούν λίγο τις δυνατότητές τους και πάνε κατευθείαν χωρίς να έχουν σιγουρευτεί ότι τα έχουν αυτά τα κιλά. Για να θέσω ένα παράδειγμα, θέλουμε σε έναν αθλητή να κάνει μια 4 στο 8 και αυτός πάει και βάζει 110 κιλά και βγάζει με το ζόρι 3 ή 4, ενώ έπρεπε να μπορεί να βγάλει 6 για να είναι μια 4 στο 8. Αντίθετα όμως, αν σε αυτόν τον αθλητή βάλουμε μια 4 στο 6, στο 7 και στο 8 και ξεκινήσει γύρω στα 95-100 κιλά, δει πως τα νιώθει και κάνει τα ανάλογα ανεβάσματα, είναι πιο πιθανό να πέσει στο top set του μέσα. Επίσης έχει κάνει και κάποιο παραγωγικό volume με τα 3 κλιμακωτά set που έχει κάνει. Ίσως περιορίσει λίγο βέβαια το πόσα μπορεί να βγάλει στο βαρύτερο set, γιατί ακόμα και τα δύο πιο ελαφριά set που έχουν προϋπάρξει δίνουν λίγη κούραση. Αλλά θεωρώ ότι είναι πολύ καλή περίπτωση και όλα σε δευτερεύουσες ασκήσεις που δεν μας ενδιαφέρει τόσο η ένταση και τα κιλά του πιο βαριού set που θα κάνουμε, αλλά μας ενδιαφέρει περισσότερο, να το πω έτσι, το ποιοτικό volume, ο ποιοτικός όγκος προπόνησης που θα κάνουμε, το quality των επαναλήψεων. Στη δεύτερη περίπτωση, ίσως θα το κάναμε όταν ήταν ένα αγωνιστικό lift που θέλαμε να το πιέσουμε πάση θυσία και από εκεί και πέρα, για να έχουν λιγότερη κούραση τα υπόλοιπα set, να ρίχναμε κατά 2-3 μονάδες το RPE, αντίστοιχα 5-10% το ποσοστό στην μπάρα στα κιλά, για να κάνει τα υπόλοιπα. Ωραία ερώτηση. Νομίζω ότι είναι μια από τις πιο συνηθισμένες απορίες έτσι, και προβλήματα στο κεφάλι και των αθλητών και των προπονητών. Υπάρχει και μια γενική συζήτηση γύρω από το τι είναι optimal volume για τον καθένα. Ένας καλός τρόπος να καταλάβεις ότι κάνεις περίπου το σωστό όγκο προπόνηση που χρειάζεται για σένα είναι να νιώθεις ότι πηγαίνεις στο γυμναστήριο και έχεις μια σχετικά ικανοποιητική ανάρρωση και μια ικανοποιητική πρόοδο από φορά σε φορά, από προπόνηση σε προπόνηση, από εβδομάδα προπόνηση σε εβδομάδα προπόνησης. Αν βλέπεις ότι όσο προχωρούν οι προπονήσεις και οι εβδομάδες, κουράζεσαι αρκετά και η απόδοσή σου δεν ανταποκρίνεται. Για παράδειγμα, έκανες 100 κιλά πάγκο για 5 επαναλήψεις και την επόμενη εβδομάδα πας να βάλεις 102,5-105 και βγάζεις με το ζόρι 3. Εκεί ίσως πρέπει να σκεφτείς ότι μήπως κάνω πολλά set, είτε και τα συγκεκριμένα set μπορεί να τα πιέζεις παραπάνω, αλλά επειδή εδώ μιλάμε για τον όγκο. Οπότε, αν δεις ότι αυτό το πράγμα συμβαίνει για συνεχόμενες εβδομάδες και όχι μία-δύο κακές προπονήσεις, που όπως είπα και σε άλλο μου βίντεο, τι μπορούμε να κάνουμε εκεί πέρα. Εκεί καλό είναι να αναθεωρήσεις την προπόνησή σου και να πεις ότι μήπως πρέπει να κάνω μία μείωση στον όγκο προπόνηση, μήπως να αρχίσω να μειώνω κατά 1-2 σετ τη φορά σε κάθε μυϊκή ομάδα ή άσκηση αυτά που κάνω και να δούμε πώς προοδεύω. Αλλά αυτό εννοείται χρειάζεται κάποιες εβδομάδες για να το δεις. Δηλαδή δεν σημαίνει ότι μείωσα τώρα ένα σετ και την επόμενη εβδομάδα θα καταλάβω κατευθείαν τι επίπτωση είχε αυτό. Οπότε σε ένα επόμενο μπλοκ προπόνησης μπορείς να κάνεις τους ανάλογους πειραματισμούς. Τώρα, αν σκέφτεσαι το αν μπορείς να ασχοληθείς από περισσότερο όγκο προπόνησης, αν φτάνεις στο σημείο πια, δηλαδή η ανάρρωσή σου να είναι τόσο καλή και να φεύγεις από το γυμναστήριο και να πηγαίνεις στις επόμενες προπονήσεις και να είναι σαν να μην έχεις προπονηθεί καν και μπορεί να ανεβαίνεις μια χαρά με αυτό, εκεί μπορείς να εξετάσεις το ενδεχόμενο. Μήπως με λίγο παραπάνω μπορώ να ανέβω λίγο περισσότερο, με λίγο πιο ταχύ ρυθμό, χωρίς να φτάσω και στο σημείο να διαλυθώ. Άρα εκεί πάλι αντίστοιχα πειραματίζεσαι και λες να ανεβάσω 1-2 σετ για λίγες εβδομάδες, να δω πώς πάει και ούτω καθεξής. Είναι μια ερώτηση που δεν έχει μια ξεκάθαρη απάντηση, γιατί έχει να κάνει προφανώς με το άτομο, το φύλο, την ηλικία, το αρχικό βάρος το οποίο ξεκινάει, το ποσοστό λίπους το οποίο φτάνει, το αν έχει οποιαδήποτε υποστήριξη, το τι life stress έχει από εκεί και πέρα, δηλαδή κάνει μια απλή καθιστική ζωή, κάνει μια πολύ βαριά χειρονακτική εργασία και κοιμάται 4 ώρες και είναι και σε έλλειμμα για 3 μήνες. Αυτό που γενικά συστήνεται είναι το να χάνεις με ένα αργό και σταθερό ρυθμό βάρος, ώστε να ελαχιστοποιήσεις τις απώλειες τόσο της μυϊκής μάζας όσο και της δύναμης. Εγώ θα πω ακόμα και 0,5% του σωματικού σου βάρους ανά εβδομάδα, έως και το 1, αλλά ας πούμε με επιφύλαξη περισσότερο προς το 0,5, το οποίο θεωρώ ότι μπορεί να
δουλέψει και παρατεταμένα, δηλαδή για μια περίοδο ίσως και κάποιων μηνών, χωρίς να υπάρχει κάποια δραματική απώλεια. Ίσως προφανώς λίγο επειδή όταν μιλάμε και για προπόνηση δύναμης, αλλάζουν λίγο και οι μοχλοί μας, αλλάζει και το πώς νιώθουμε όταν μειώνεται το βάρος μας και βάζουμε μία μπάρα πάνω, να υπάρξει κάποια πτώση μετά από ένα χρονικό διάστημα. Αλλά αν αυτό έχει γίνει σωστά, με έναν σταθερό ρυθμό και όχι σαν να πρέπει να χάσουμε μέσα σε ένα μήνα όλα μας τα κιλά και χάσουμε ας πούμε 15 κιλά μέσα σε ένα μήνα, μπορεί να ελαχιστοποιηθεί. Και συνήθως όταν το άτομο βρεθεί πάλι σε μια συντήρηση, συνηθίσει να βρίσκεται και στο νέο βάρος που βρίσκεται, αρχίζει να νιώθει και πιο καλά, τόσο και ψυχολογικά όσο και από άποψη ενεργειακής πρόσληψης, και να βρίσκει έτσι πάλι, να το πω, και τα πατήματά του στο νέο σωματικό βάρος που βρίσκεται. Μπορούν να χρησιμοποιηθούν παράλληλα και διάφοροι χειρισμοί διατροφικά, όπως είναι κάποιες μέρες που θα κάνει refeed ή κάποιο diet break, κάποια μικρή περίοδος που θα γίνει διάλειμμα από τη δίαιτα, δηλαδή θα μπει ο ασκούμενος πάλι σε μια συντήρηση, θα μείνει λίγο εκεί και θα συνεχίσει από εκεί και πέρα. Αυτά καλό είναι βέβαια κάποιος όσο τα έχει δουλέψει με την εμπειρία του, αν δουλεύει και με κάποιον προπονητή που ασχολείται με αυτό το κομμάτι της διατροφής, να τον κατευθύνει στο τι θα κάνει, ώστε να αντιμετωπίζει το να βρεθεί σε φάσεις που θα αρχίσει να νιώθει ότι καίγεται, να το πω έτσι, από το συνεχές έλλειμμα και τη δίαιτα. Πέρα από το να κάνεις μια αρχική εκτίμηση με βάση τα σωματομετρικά χαρακτηριστικά σου, τους μοχλούς σου, για την οποία δεν είμαι τόσο πεπισμένος ότι είναι τόσο απόλυτα και ξεκάθαρα πράγματα. Ναι, υπάρχουν κάποιες περιπτώσεις ακραίες που μπορείς να δεις ότι ένα άτομο έχει χτίσιμο ξεκάθαρα για sumo ή για conventional, αλλά τα περισσότερα, το μέσο άτομο δεν έχει μία ξεκάθαρη σύσταση σώματος που εξυπηρετεί μόνο το ένα lift και δεν είναι φτιαγμένο για το άλλο. Οπότε σε μία μέση περίπτωση ατόμου, αυτό που γενικά προτείνω, αυτό που κάνω και σε αθλητές μου, είναι το να δουλεύουμε για κάποια χρονική περίοδο και τα δύο. Σε ένα προπονητικό μπλοκ μπορεί να υπάρχει μία μέρα το ένα, μία το άλλο, σε παρόμοιο εύρος έντασης αλλά και συνολικού προπονητικού όγκου, και να δω από εκεί και πέρα ποιο είναι δυνατότερο αλλά και ποιο έχει περισσότερο ρυθμό ανάπτυξης, να το πω έτσι. Γιατί μπορεί κάποιος να έχει δουλέψει για 2 χρόνια conventional, να έχει κάνει ελάχιστο sumo. Οπότε είναι λογικό το conventional να είναι πιο δυνατό, αλλά να δούμε ότι μέσα σε 2 προπονητικούς κύκλους έχει αρχίσει το sumo και έρχεται πάρα πολύ κοντά και βλέπουμε ότι η εβδομαδία έχει μια συνεχόμενη αύξηση. Οπότε το ένα είναι ο ρυθμός αύξησης, συνυπολογίζοντας το από πού ξεκινάει, και επίσης ένας σημαντικός παράγοντας που κάποιος που ενδιαφέρεται ή κάποια που ενδιαφέρεται για το να γίνει ο καλύτερος ή η καλύτερη powerlifter που μπορεί, είναι το πόσο από εκεί και πέρα αλληλεπιδρά και με τα άλλα 2 lift. Ίσως όχι τόσο με τον πάγκο, αλλά κυρίως με το κάθισμα. Αν το sumo σου είναι λίγο πιο αδύναμο, αλλά σου ξεκουράζει τόσο περισσότερο ή σου κρατάει πιο ξεκούραστο βασικά τη μέση, την πλάτη σου, και μπορείς και αποδίδεις καλύτερα στο κάθισμα, επειδή μπορεί η πλάτη σου να ήταν κουρασμένη στο κάθισμα λόγω του conventional και το κάθισμά σου αρχίζει και αυτό και πετάει, ίσως είναι ένας καλός λόγος να τείνεις περισσότερο στο να επιλέξεις το sumo. Οπότε πρέπει να συνυπολογιστούν 2-3 παράγοντες. Το θέμα προτίμησης, το θέμα κατασκευής του κάθε ατόμου, το τι φαίνεται να εξυπηρετεί καλύτερα την προπόνησή του και να το κάνει δυνατότερο, και το τι επηρεάζει περισσότερο ή λιγότερο τις υπόλοιπες κινήσεις. Πιστεύεις ότι η εμφάνιση μετράει περισσότερο από την προσωπικότητα? Περισσότερο. Μόνο αυτό μετράει. Μόνο αυτό μετράει. Ποια προσωπικότητα? Δεν έχει κάποιο νόημα να είσαι καλός άνθρωπος, να φέρεσαι καλά, να είσαι ειλικρινής, πιστός, να νοιάζεσαι για το καλό του άλλου. Το μόνο που έχει σημασία είναι το πώς φαίνεσαι, να είσαι κομμένος, με κοιλιακούς ή με μεγάλο κόλο, να δείχνεις ωραίος ή ωραία στο Instagram, παίρνεις πολλά like. Αυτό, μόνο εικόνα, μόνο εικόνα. Όλα τα άλλα είναι... Ναι, όλα τα άλλα δεν χρειάζονται πουθενά, δεν δίνει κανείς σημασία και καμία. Γι' αυτό κι εγώ ένας τέτοιος άνθρωπος, επειδή δεν είχα όλα τα άλλα, αναγκάστηκα να αρχίσω powerlifting για να λέω πόσο δυνατός και μειώδης και ωραίος είμαι. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σου άρεσε και να το βρήκες χρήσιμο. Μην ξεχάσεις να το μοιραστείς με ένα φίλο σου, να μεγαλώσουμε λίγο και το κανάλι. Μην ξεχάσεις να κάνεις like και subscribe. Και ό,τι ερωτήσεις θέλεις για να απαντηθούν σε επόμενο Q&A στα σχόλια. Τα λέμε την επόμενη φορά. Ευχαριστώ πολύ.